Φίλοι της αναλογίας, της φωτογραφίας και του βίντεο, γεια σας. Είμαι ο Βαλάντης Κιλής και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα επεισόδιο από τα reviews. Στο σημερινό επεισόδιο έχουμε κοντά μας μία κάμερα. Εντάξει, λογικό είναι μία κάμερα. Μία λομόγραφη κάμερα. Μία κάμερα η οποία έχει κάψει καρδιές σε όλο τον κόσμο. Μιλάω φυσικά για την Canon, την Sure Shot. Τη βλέπετε και εδώ πέρα τι λέει. Canon Sure Shot. Αρχικά να πούμε ότι η κάμερα αυτή είναι fully automatic και ο φακός της είναι 35mm lens shutter και είναι autofocus. Το picture size της είναι 24x36 εκατοστά. Το AF system της είναι triangulation system with near infrared beam και pre-focus enabled. Η φακή της είναι 38mm. Η φακή είναι 38mm. Που άνοιγε φυλακία. Έκλεισε. Διαθέτει electronically controlled programmed shutter and aperture EV6 built-in electronic self-timer. Το ανοίγουμε, βάζουμε και το self-timer μας, να βάλω και το flash για να το δείτε. Ωραία, όσο θα βγάζει. Διαθέτει επίσης viewfinder, reversed gallery viewfinder with projected frames within the image area, the AF frame zone, focusing marks for near, medium and far distances, parallax correction marks, and battery check and camera shake warning. 0,45 επί magnification. Διαθέτει επίσης αυτή η κάμερα. Να πούμε την αλήθεια. Να βάλω πάλι το self timer, να το δοκιμάσουμε. Τελευταίο αλλά εξίσου σημαντικό. Βλακία είπα. Επίσης SPC for full auto program EE metering range of EV6 με το ISO 100 και film speed range of ISO 25 έως 400. Αυτή ήταν μια γρήγορη ματιά στην κάμερα αυτή. Πάμε να τη δούμε από πιο κοντά. Ας συνεχίσουμε λοιπόν με το built-in flash. Το flash το αυτό λοιπόν είναι guide νούμερο 12 στο ISO 100 meters και έχει επίσης when camera shakes warning lamp. Για να δουλέψει το flash όπως θέλετε απλά κάνετε εδώ πέρα πίσω στην επιλογή τσακ και ανοίγει το flash. Λοιπόν το power source του είναι δύο μπαταρίες 1,5V size 2α και μας λέει επίσης ότι film loading and advance, ότι after opening the camera back align the leader at mark, then advance to frame 1 automatically by pressing the shutter button. Film advance is automatic. Μας λέει επίσης ότι είναι αυτόματο το advance to frame 1. Επίσης μην ξεχάσω να σας πω ότι έχει frame counter, counts up resets automatically when camera back is open, counts down during rewind. Το film rewind είναι automatic rewind with lock release button and rewind switch και τα dimensions του είναι 125x76 mm και το βάρος του είναι μόλις 300 γραμμάρια. Πάμε τώρα κοντά στην κάμερα, να τη δούμε πάλι. Δυστυχώς, βλέπετε πάνω εδώ πέρα το κόκκινο φωτάκι. Αυτό πάει να πει ότι το flash είναι έτοιμο. Το βλέπετε εδώ πέρα, έτσι.
Μας τελείωσε το φίλι. Τι συνέβη? Θέλω να ακούσετε μόνο λίγο πως κάνει όταν ανοίγει. Ακούστε. Δυστυχώς τελείωσε η μπαταρία μάλλον, μάλλον. Δυστυχώς τελείωσε η μπαταρία, άρα πρέπει δηλαδή να την αλλάξω. Συγγνώμη λίγο. Φεύγουν εδώ πέρα. Μου επιτρέπετε λίγο να τις αλλάξω, έτσι. Ξέρετε, αυτά συμβαίνουν σε εκπομπές, στα reviews. Ωραία, σας άνοιξα. Ακούστε. Αχ, κάκια. Ακούστε πως κάνει. Δυστυχώς το flash μας τελειώνει όλες οι μπαταρίες. Λοιπόν, περιμένετε να βγάλω άλλες.